Σας καλημερίζουμε από το Port Pirie. Ένα πάρα πολύ ωραίο ξημέρωμα, μια πάρα πολύ ωραία ημέρα. Φυσικά σε κάθε μέρος της Αυστραλίας υπάρχει ράμπα για να ρίξουν τις βάρκες τους. Εδώ το ψάρεμα, το χόμπι του ψαρέματος είναι το νούμερο 1 στην Αυστραλία. Δεν υπάρχει σπίτι που να μην έχει βάρκα. Για το λόγο του ότι οι παλήριες είναι αρκετά μεγάλες εδώ στην Αυστραλία, μπορεί το νερό ίσως και 2 μέτρα, 1,5 με 2 μέτρα ανά 6 ώρες να φύγει και να έρθει, να αλλάξει δηλαδή το βάθος του. Εδώ θα δούμε λοιπόν ότι οι ράμπες είναι πλωτές. Η ράμπα τώρα αυτή εδώ είναι πλωτή. Εδώ θα δούμε, περνάει από αυτό, είναι σωλήνας με μπετό μέσα. Εδώ θα δούμε όλη η ράμπα από εδώ ανεβοκατεβαίνει και θα δούμε εδώ το σημάδι. Έρχεται εδώ, έρχεται εδώ και αυτή τη στιγμή είναι εδώ κάτω. Όλη λοιπόν αυτή η ράμπα αναλόγως στην παλήρια θα ανέβει ή θα κατέβει. Εδώ θα δούμε και το σημείο εφαρμογής. Έτσι, εδώ είναι που εφαρμόζει και κρατάει όλη τη ράμπα μέχρι κάτω. Μια πάρα πολύ ωραία μέθοδος, με αποτέλεσμα αράζεις το σκάφος σου και η ράμπα πάντα είναι στο ίδιο ύψος με τη βάρκα σου. Εκεί που θα αράξεις θα έχεις, διότι αν δεν ήταν με αυτόν τον τρόπο φτιαγμένη, θα ανέβαινε στάθμη του νερού και θα περνούσε το νερό, θα ήταν πάνω από τη ράμπα, με αποτέλεσμα δεν θα λειτουργούσε καθόλου. Εδώ θα δούμε, εδώ που βρίσκεται ο κύριος εκεί πέρα που περπατάει αυτή τη στιγμή, το νερό ανεβαίνει μέχρι εκεί πάνω. Hello! Το νερό έρχεται μέχρι και εδώ πάνω. Και αυτό βλέπουμε εδώ πέρα το... ότι είναι βρεγμένα ακόμα. Βλέπουμε και το αλάτι εδώ. Αυτή τη στιγμή λοιπόν περπατάμε γύρω στα 5-6 μέτρα και βλέπουμε ότι η στάθμη της θάλασσας είναι εδώ κάτω. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο οργανωμένα στάδια για το φούρι. Εδώ στην Αυστραλία, Νότια Αυστραλία, σε όποια περιοχή και να πας, στη μικρότερη περιοχή που έχω πάει εγώ έχουν τουλάχιστον 3 γήπεδα. Τουλάχιστον. Εδώ λοιπόν, σε αυτήν εδώ την περιοχή, αυτό εδώ είναι το πιο οργανωμένο τους γήπεδο. Βλέπουμε και απέναντι ψηφιακές οθόνες, πάρα πολύ καλό LED φωτισμό, το γκαζό, έτσι, το γρασίδι είναι τέλειο.
έχει άψογες προδιαγραφές, κερκίδες. Παίζονται όλα τα σπορ εδώ στην Αυστραλία, αλλά το πιο διαδεδομένο, το νούμερο 1 σπορ στην Αυστραλία, το κορυφαίο τους, είναι το φούρι. Πώς έχουμε εμείς στην Ελλάδα το ποδόσφαιρο, πώς έχουν οι Αμερικάνοι το ράγμπι, εδώ είναι το φούρι. Τρελαίνονται για το φούρι. Όλοι θα δούνε το φούρι, από τους ερασιτεχνικούς αγώνες της γειτονιάς μέχρι τους επαγγελματικούς αγώνες. Είναι ένα παιχνίδι που απαιτεί τεράστια αντοχή, γερά νεύρα, αντοχή για τα χτυπήματα, διότι είναι κυριολεκτικά παιχνίδι σώμα με σώμα, το οποίο ο παίχτης δεν έχει καμία προστασία, ούτε επιγονατίδες, ούτε για θώρακα, τίποτα. Είναι μόνο με το μπλουζάκι του και το σορτσάκι του και φυσικά το παπούτσι. Κάθε ένας από αυτούς εδώ τους παίχτες, τους νεαρούς, έχει επιλεγεί από κάθε περιοχή της Αυστραλίας, έτσι. Έπαιξαν όλες οι ομάδες της περιοχής από κάθε σημείο και επιλέξανε τους καλύτερους. Και από όλες λοιπόν τις περιοχές της Αυστραλίας τους έχουν φέρει σήμερα εδώ. Το νέο αίμα ξεκίνησε την προπόνηση. Εδώ αυτοί εδώ οι παίχτες, από ό,τι λένε οι ειδικοί και οι προπονητές τους, έχουν μεγάλη πιθανότητα να είναι τα ανερχόμενα αστέρια. Το πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα που βλέπω εδώ στην Αυστραλία στους αγώνες είναι το εξής, ότι έχουν φοβερή παιδεία. Δηλαδή θα μπουν χιλιάδες ανθρώποι στα γήπεδα, χιλιάδες θα μπουν, χιλιάδες θα βγουν και δεν θα ανοίξει ρουθούνι που λέμε, δεν θα γίνει καυγάς, δεν θα σπάσουν καθίσματα, καπνογόνα, θα μπουν, θα διασκεδάσουν, θα φωνάξουν, αλλά ούτε γδασιματιά. Φοβερό πράγμα, δεν το έχω ξαναδεί. Βρισκόμαστε στην περιοχή Κίμπα. Είναι στα μισά της Αυστραλίας. Αν διανύσουμε την Αυστραλία από τη μία μεριά στην άλλη, εδώ βρισκόμαστε στη μέση αυτή τη στιγμή. Πίσω μου βλέπουμε τον παπαγάλο, ο οποίος έχει ύψος 8 μέτρα. Είναι ένα είδους παπαγάλος ο οποίος είναι πάρα πολύ διαδεδομένος στην Αυστραλία. Έχει τεράστια ποσότητα, μεγάλα κοπάδια. Εδώ λοιπόν έχουμε το χάρτη της Αυστραλίας.
έτσι, μια μεριά στην άλλη και είμαστε τώρα ακριβώς στη μέση. Έχουμε σταματήσει εδώ να κάνουμε μια στάση, να ξεκουραστούμε. Εδώ βλέπουμε μια πάρα πολύ όμορφη οργανωμένη παιδική χαρά. Η πόρτα είναι κλειδωμένη με αυτό εδώ το απλό αλλά πάρα πολύ λειτουργικό μαγνητικό σύστημα, με αποτέλεσμα δεν μπορούν τα μικρά παιδιά να φτάσουν εδώ πάνω. Πρέπει κάποιος να τραβήξει πάνω εδώ. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ λειτουργικό, πάρα πολύ ασφαλές για τα μικρά παιδιά. Δεν διανοείται το σκυλί να κατουρίσει και να μην μαζέψεις τα κομπράνα του, έτσι, ούτε κατά διάνοια. Εκτός ότι μπορούν να παίξουν τα παιδιά, μπορούν να γυμναστούν μικροί μεγάλοι. Εδώ υπάρχει και το γυμναστήριο μέσα στον χώρο. Τα παιδιά μπορούν να απολαύσουν το νερό, το οποίο τρέχει άφθονο. Τι καλύτερο για τα παιδιά, τρελαίνονται. Εδώ βλέπουμε δωρεάν υγραέριο. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει, να φέρει μαζί του το μεζεδάκι του, να φέρει μαζί του το κρεατικό. Έτσι θα πατήσει το κουμπί και για κάποια λεπτά θα ξεκινήσει να ζεσταθεί. Θα ζεσταθεί εδώ η πλάκα για 5 λεπτά με 10 λεπτά. Και αν θέλεις ξανά, γιατί θα σβήσει αυτόματα, ξαναπατάς το κουμπί όσες φορές θέλεις και μπορείς να κάνεις το ψησιματάκι σου, ταυτόχρονα τη γυμναστική σου και ταυτόχρονα να παίζουν και τα παιδιά.
Εδώ λοιπόν είναι το σημείο. Έτσι, παίρνεις μαζί σου το σκυλάκι σου, σου έχουν εδώ μέχρι και το ναελάκι σου. Να βάζεις το ναελάκι σου, τα μαζεύεις, το ρίχνεις στα σκουπίδια και είσαι κύριος. Όλα οργανωμένα, όλα έτοιμα. Εδώ νερό για να πιει όποιος θέλει. Ακόμα σημείο έτσι και νερό για το ζωάκι το οποίο θα έχεις μαζί σου.